Στην ουρά εκεί, έλα. Πάρει και αυτή τώρα. Τη βάλει την έλευτα από πίσω της πρώτης. Πώς θα το παραπώνω ρε. Ό,τι γίνεται ρε. Έχει γρήγορα πια. Α, μπράβο. Τώρα έγινε δουλειά. Έτσι. Τράβα τώρα. Τράβα και αυτή την τριχά κόντρα να μην φύγει τη σκάλα. Δεν να φύγει τη σκάλα Έλα, έλα, έλα. Θέλω και χειροκρότημα στο τέλος μόλις κατηρία. Όλοι χαζομάρες. Και υπεύθυνοι δήλωσαν τα ονόματα. Να μας και πες μότο τώρα. Κάνα 50 είναι σίγουρα. Κάνα 50 θα είναι σίγουρα. Έλα βγάλω το καημένο. Μιλάμε και η πρώτη διάσωση γυριού. Μπορεί να έχει αυτό, Εδώ είμαστε εμείς εδώ μισή ώρα και. Εδώ μπορεί να έχει πάνω από καμιά ώρα. Δεν είναι, είναι την ώρα που ανέβαινα εγώ δεν ήταν. Θα το βλέπεις. Νομίζω να είναι. Εκεί κάτι που Έλα, άντε. Άστρε, κατεβήκε το γάζ κάτω του σκηνή. άμα φύγει το ζωντανό, θα ψάξει να το βρεις μαλάκα. Ας το έβγαλε μόνο του. Το έβγαλε. Τι πουλάρε πάλι καλά. Άστρε, χαρεί τώρα. Εντάξει.